χρηματιστήρια που πήγαινε και δεν σταματήσαμε. Μη βγεις. Κύριε Πρόεδρε και αγαπητέ φίλε, σας καλωσορίζω για μια ακόμη φορά στην Αθήνα και στην Προεδρία της Δημοκρατίας. Monsieur le Président, cher ami, je tiens à vous souhaiter la bienvenue encore une fois ici à Athènes et dans les locaux de la présidence de la République hellénique. Σε λίγες ώρες, ύστερα από μια πρωτοβουλία σας, η οποία εκπέμπει πολλούς και σημαντικούς συμβολισμούς, θα απευθυνθείτε στους εκπροσώπους του Ελληνικού Κοινοβουλίου στη Βουλή των Ελλήνων. Και θέλω να σας διαβεβαιώσω εκ προημίου ότι η συντριπτική πλειοψηφία του ελληνικού λαού, η οποία στηρίζει την πορεία της Ελλάδας στην Ευρωπαϊκή Ένωση και το σκληρό πυρήνα στην Ευρωζώνη, αναγνωρίζει ανεπιφυλάκτως την καθοριστική συμβολή σας για την παραμονή της Ελλάδας στην Ευρώπη και την Ευρωζώνη και μάλιστα μέσα σε μια πολύ κρίσιμη συγκυρία την εποχή. Dans quelques instants, dans 2-3 heures, vous allez vous adresser au Parlement grec dans un geste hautement symbolique. Et je tiens à vous rassurer que la grande majorité, la majorité écrasante du peuple grec qui est pour l'Union européenne, pour que la Grèce reste pour toujours dans le noyau dur de la zone euro et des membres et qui font partie de l'Union européenne, cette majorité écrasante du peuple grec reconnaît votre contribution qui a été vraiment considérable. Θέλω όμως να σας διαβεβαιώσω επίσης ότι αυτή η συμβολή σας αποδεικνύει και το μέγεθος της προσωπικότητάς σας ως μεγάλου Ευρωπαίου ηγέτη, υπερασπιζόμενος τότε και συνεχώς άλλωστε την Ελλάδα. Στην ουσία υπερασπιστήκατε την συνοχή, την ενότητα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Ευρωζώνης. Και με τον τρόπο αυτό αναγνωρίσατε αυτό το οποίο αποτελεί κοινό τόπο στην Ευρώπη σήμερα. Το ότι η Ελλάδα δεν διανοείται την πορεία της εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης, εκτός Ευρωζώνης. Αλλά όμως και η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει ανάγκη από την Ελλάδα, πέραν των άλλων και ως κοιτίδα και λίπνο του ευρωπαϊκού πολιτισμού, αλλά και της ευρωπαϊκής δημοκρατίας. Καλώς ορίσατε, καλή διαμονή κύριε Πρόεδρε στην Αθήνα, που τόσο αγαπάτε. Et je tiens à vous rassurer que votre contribution à cette tâche, à la réalisation de cette tâche à l'époque, votre travail, démontre très clairement la grandeur de votre personnalité politique. Moi, je pense personnellement que vous êtes un grand statesman européen. Et votre décision d'avoir défendu la Grèce a été une décision de défendre la cohésion et l'unité dans l'Union européenne. Et c'est de cette manière-là que vous avez su reconnaître ce qui est vraiment un lieu commun aujourd'hui en Europe, à savoir que la Grèce ne peut pas concevoir son progrès et son chemin en dehors de l'UE, mais également que l'Union européenne a besoin de la Grèce, entre autres en tant que berceau de la civilisation européenne, de la démocratie en Europe. Encore une fois, bienvenue à Athènes, une ville qui vous est très chère. Oui, cher Paul, cher ami, je suis de retour en Grèce. Κύριε Πρόεδρε, αγαπητέ φίλε, χαίρομαι ιδιαίτερως που επιστρέφω στην Ελλάδα. Je crois que c'est ma deuxième patrie. Πιστεύω ότι είναι η δεύτερη μου πατρίδα. J'ai observé avec sympathie, mais de loin, les nombreux efforts du peuple grec. Και παρατήρησα με πολύ μεγάλη συμπάθεια, αλλά μακρόθεν, τη διαδρομή του ελληνικού λαού. Et même aux heures les plus difficiles pour le pays, je lui suis resté fidèle. Και ακόμα και τις πιο δύσκολες στιγμές για τη χώρα, εγώ ανέκαθεν παρέμεινα πιστός στον ελληνικό λαό. La Grèce n'est pas pour moi un pays neutre. Η Ελλάδα δεν είναι για μένα μια ουδέτερη χώρα. C'est ici que l'idée même de démocratie a pris corps. Εδώ γεννήθηκε άλλωστε η ίδια ιδέα της δημοκρατίας. C'est ici qu'ont évolué les plus grands esprits de l'Europe. Εδώ εξελίχθηκε η ευρωπαϊκή σκέψη. Et donc la Grèce, plus que d'autres, a forgé le destin de l'Europe.
Επομένως, η Ελλάδα, περισσότερο από άλλες χώρες, σφυριλάτησε τη μοίρα της Ευρώπης. Et donc, même pas pour une petite seconde, je n'ai pu m'imaginer que la Grèce quitterait la zone euro. Επομένως, ούτε για μία στιγμή δεν διανοήθηκα ποτέ ότι θα έφευγε η Ελλάδα από τη ζώνη του ευρώ. Quelle était mon attitude lorsque j'étais président de l'Eurogroupe? Et telle est mon attitude en tant que président de la Commission. Και αυτή ήταν ανέκαθεν η στάση μου και ως Προέδρου του Eurogroup, αλλά και ως Προέδρου στη συνέχεια της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Mon ami Abramopoulos, Dimitris, mon témoin, qu'à chaque fois qu'il s'agit de prendre la défense de la Grèce, je... Και ο φίλος μου, Δημήτρης Αβραμόπουλος, είναι μάρτυρας αυτού, γιατί κάθε φορά που χρειάστηκε να υπερασπιστώ την Ελλάδα, πραγματικά το έπραξα. Και μπορεί να μιλήσω. Χαίρομαι ιδιαίτερα που βρίσκομαι εδώ. Λοιπόν,